Λοιπόν, μη στεναχωριέσαι, ποντικάκι. Είσαι ασφαλής εδώ. Δηλαδή, δεν είσαι τόσο σκληρή όσο δείχνεις στη σκηνή. Ποιος εγώ? Μπα, είμαι μαλακή σαν πούπουλο και ευγενική σαν αεράκι. Αλλά όταν έχω να κάνω με χαρακτήρες σαν κι αυτόν... Τέλος πάντων, πώς σε λένε, γλυκιά μου? Τάνια Ποντικούλη. Και θέλεις να γίνεις τραγουδίστρια? Α, ναι. Α, μα τι έπαθες? Τρέμεις φτερό στον άνεμο. Έχω τρακ. Δεν έχω ξανατραγουδήσει μπροστά σε εκείνο ποτέ. Γλυκιά μου, δεν θα ήσουν αληθινός καλλιτέχνης αν δεν είχες τρακ. Μα δεν είμαι όμορφη. Ποιος το είπε? Είσαι αυτό που θέλεις, αρκεί να πιστέψεις στον εαυτό σου. Έλα τώρα για να δω το θάρρος σου, εμπρός, χαμογέλασε. Όχι, γλυκιά μου, μπορείς και καλύτερα. Σκέψου κάτι πραγματικά ωραίο. Τώρα θέλω να ψάξεις βαθιά μες στην καρδιά σου και να βρεις την ομορφότερη σκέψη που υπάρχει. Υπέροχα. Απόψε, Τάνια, πρέπει να ξεχάσεις πως βρίσκεσαι στο σαλούν μιας ξεπεσμένης πόλης. Φαντάσου πως είσαι με τον καλό σου στο πιο διάσημο κλαμπ. Είσαι στη σκηνή και εκείνος από κάτω στην πρώτη θέση και τραγουδάς μόνο για εκείνον. Είναι κάτι που μου έχει λείψει τόσο πολύ. Ξέχασα γιατί έφυγα. Τώρα το μετανιώνω. Λοιπόν, πώς αισθάνεσαι? Σαν αληθινή κυρία. Να θυμάσαι, η αληθινή κυρία είναι αυτό που κρύβεις μέσα σου. Τώρα όρμα στη σκηνή.